έκδοση του Διεθνούς Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου 835 ταινίες από 93 διαφορετικές χώρες. Εξαιρετική τιμή και χαρά για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, η 8η έκδοση του Διεθνούς Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου τελεί υπό την αιγίδα της Προέδρου της Δημοκρατίας. Σκηνοθέτες, παραγωγοί, δημιουργοί, καλλιτέχνες από τα πέρατα της Οικουμένης βρίσκονται εδώ στο Καστελόριζο τελευταία εβδομάδα του Αυγούστου σε μία γιορτή του πολιτισμού, σε μία γιορτή των γραμμάτων και των τεχνών. Προσπαθούμε κάθε χρόνο να υπηρετούμε την ποιότητα. Το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου είναι ένα φεστιβάλ μπουτίκ. Υπηρετεί σταθερά όχι την ποσότητα αλλά την ποιότητα. Well, what I see is that we are gaining in quality. We have a lot of films coming, so we have wonderful selection committee. We can raise the level of films because we have so many submissions. We have many experienced filmmakers from the four corners of the world coming to join us because they understand here is where the future is made, here in this little tiny island. Κάθε χρόνο είναι καλύτερη, πάντα εμπλουτίζεται με νέες εκδηλώσεις και με νέες εργασίες. Νομίζω ότι το Καστελόριζο έχει να κερδίσει πάρα πολλά από τη συγκεκριμένη εκδήλωση που πραγματοποιείται την τρίτη εβδομάδα του Αυγούστου. Είναι μια μεγάλη γιορτή, είναι μια πολιτιστική γιορτή για το Καστελόριζο και είμαστε πολύ πολύ ανυπόμονοι για το τι θα συμβεί και αυτή τη εβδομάδα. I'm very happy to be here. There's a lot of people who talk in film business and just talk and talk and talk and talk, but Irini and Michelle are really people who get things done, and to create a festival like this, you really have to, you know, give birth to a great baby here. And I've just read that in Castelluriso, I think there is a long tradition that people were diving for pearls, and the 3 years I've been able to come here, I've seen that you've found a lot of great pearls, and pearls are not just shiny, they're colorful, you know, you can turn them around, and these films are really bringing you different perspectives from all over Europe and the world. So thanks a lot for bringing this to us. Smaller is better. This is very much, I think, a filmmaker's festival. As we traveled over on the ferry for 5 hours from Rhodes, I met so many wonderful filmmakers from Australia and Canada. We just had wonderful conversations. It's a place of conversation. I arrived here on Monday, and just pulling up, it was beyond my wildest dreams. It's an absolutely beautiful festival with such a heart, with a very interesting selection and such a gathering of people there, which it's a unique situation to get to know each other. Φέτος νομίζω οι πρωτοτυπίες και οι καινοτομίες της 8ης έκδοσης είναι πάρα πολλές και αμέτρητες. Έχουμε αύξηση των βραβείων στα 11, έχουμε αύξηση των κριτικών επιτροπών, αύξηση των σκηνών προβολών στις 3. Πολύ καταξιωμένοι άνθρωποι της κινηματογραφικής βιομηχανίας θα μας τιμήσουν στις κριτικές επιτροπές. Όπως ο Wolfgang Bergmann, ο οποίος είναι ο διευθυντής του Arte Γερμανίας, που θα είναι πρόεδρος της Επιτροπής του Main Competition. Ο Peter Arendt, επικεφαλής του ZDF, θα είναι πρόεδρος του Micro Competition. And thank you for the honor to be president of the jury of this wonderful festival. We are very involved into documentary. Part of our program, I'd say, about 50% consists of documentaries. So there is a natural interest for a high-level documentary festival like this one, and I'm glad I was asked to chair the jury. A
and I am thrilled to be here in Castellarizzo. It's an outstanding opportunity. I'm a member of the jury with our president, Wolfgang Bergmann, CEO of Arte Germany, which is a great honor, a very astute and smart president that we will work with to pick the winning film in the main competition. And to combine art and politics in a way that transcends borders, transcends cultures, and brings people together for justice and the good life is, to me, the very essence of the festival. I come from Australia, right in the middle of Australia, Alice Springs, and I've traveled 53 hours to come to this festival. That's more than 2 days, I think, by my maths. So I traveled on several planes, and then the final journey was by ferry, which was a very beautiful way to arrive at this special festival. And I'm here at the Beyond Borders Festival, which is, as its name says, it's about beyond borders. It's about stories that transcend nations. And in the case of the film I brought here, they transcend cultures. Είναι μεγάλη μας χαρά και μεγάλη μας τιμή που επιλέχθηκε η ταινία μας να προβληθεί εδώ, σε αυτό το κριτικό σημείο της Ελλάδας. Είχα την τύχη να βρίσκομαι στο πρώτο φεστιβάλ που ξεκίνησε πριν από 8 χρόνια. Ήταν μια πολύ γοητευτική αυτοσχέδια ιστορία τότε. Αυτοσχεδιάζαμε κυριολεκτικά και αυτό που ξεκινούσε να γίνει ήταν ένα φεστιβάλ μπουτίκ. Το είχαμε χαρεί όλοι. Όλες αυτές οι προσπάθειες ευωδόθηκαν στο τέλος πολύ καλά. Και 8 χρόνια μετά έρχομαι εδώ πέρα και βλέπω ότι χάρη στο πείσμα και στις άοκνες προσπάθειες και της Ειρήνης της Αριόγλου και του Μισελ Νόλ, το φεστιβάλ έχει στεριώσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ το φεστιβάλ. Η αλήθεια είναι ότι θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ καλή οργάνωση από όλα τα επίπεδα. Από το επίπεδο του promotion μέχρι το επίπεδο ό,τι συμβαίνει εδώ πέρα. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στο φεστιβάλ αυτό, το οποίο νομίζω ότι κάνει τη διαφορά με τα υπόλοιπα φεστιβάλ, είναι ότι δεν υπάρχει σαν κύρια σημαία, ας πούμε, ο ανταγωνισμός, αλλά μάλλον αυτό που κινεί τα πράγματα είναι η συνεργασία, η αλληλοβοήθεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι κάτι που λείπει γενικότερα από το χώρο. Ένα από τα πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του Beyond Borders είναι ο πραγματικά διεθνής του χαρακτήρας, που νομίζω είναι ένας από τους λόγους επιτυχίας που το έχει κάνει να ξεχωρίσει, καθώς έχει συνεργασίες με κορυφαίους φορείς της παγκόσμιας κινηματογραφικής και τηλεοπτικής βιομηχανίας ανά τα χρόνια, όπως ήταν το BBC, το Rai TV, το ZDF, το Phoenix. Μεγάλη χαρά και τιμή είναι ότι από πέρυσι έχει καθιερωθεί και δίνεται το βραβείο της Διεθνούς Ομοσπονδίας Κριτικών Κινηματογράφων στο φεστιβάλ, που πραγματικά αυτό αποτελεί μια συμβολή αναγνώρισης. Βρίσκω αξιέπαινη και αξιοθαύμαστη, σχεδόν ηρωική τη δουλειά των διοργανωτών, γιατί το Καστελόριζο είναι μεν η πύλη προς την Ευρώπη και μια ιδιαίτερη σημασία τοποθεσία για την Ελλάδα, αλλά γνωρίζω με τα χρόνια και με τα εμπειρία τριών δεκαετιών πόσο δύσκολο είναι να γίνει ένα διεθνές φεστιβάλ αξιώσεων και απαιτήσεων σε ένα τόσο μικρό τόπο και τόσο απομακρυσμένο από την πρωτεύουσα, από τα εύκολα μέσα, ας το πούμε έτσι. Προσπαθούμε να φέρουμε εδώ στο Καστελόριζο τις καλύτερες ταινίες τεκμηρίωσης από όλο τον κόσμο. Αλλά ταυτόχρονα να μπορούμε να δίνουμε και ένα βήμα στους νέους ανερχόμενους δημιουργούς. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει και μια δεύτερη σκηνή από φέτος, η σκηνή Μίκρο, για ταινίες των νέων δημιουργών. So my role here is basically to help support the film festival to find like little rough diamonds, new filmmakers, people who grow big in the future and to support their first steps.
And the main idea is to find young filmmakers who are at the beginning of their filmic life. So this is a very interesting competition we are representing. Είμαι 18 χρονών και συμμετάσχω στο φεστιβάλ με το πρώτο ντοκιμαντέρ μικρού μήκους που φτιάχνω, το The Call of the Lighthouses. Το φεστιβάλ είναι φτιαγμένο σε ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος με πάρα πολύ μεράκι και φροντίδα, όσο το εισπράττω. Our task is to give exactly young filmmakers who perhaps are still at the film school, who did already one documentary, but they have little experience in documentary filmmaking, to present their ideas and projects to the experts that we invited from all over to give feedback, advice and support. Together with Danai Lone, we organized a workshop for this edition, which is called Beyond Storytelling. What does that mean to tell a story, both historically, both in terms of the perspective of a story? What is the role of the director in relationship to the subject? Questions that we ask ourselves as documentary filmmakers and producers. And the idea of doing this on this island where really wonderful people gather together, whether it's commissioning editors or filmmakers or the festival organizers where we watch movies, seemed like a very good platform to create this Beyond Storytelling Lab. Πολύ σημαντικοί άνθρωποι και από το χώρο του ντοκιμαντέρ αλλά και εκτός του χώρου του ντοκιμαντέρ βρίσκονται αυτή τη στιγμή εδώ. Ένας από τους λόγους που βρίσκομαι εγώ εδώ σήμερα είναι ότι προσπαθούμε με μία συνάδελφο από τον Καναδά να ξεκινήσουμε μία συμπαραγωγή για ένα ντοκιμαντέρ. Το ΕΚΟΜΕ θα είναι πάντα παρόν για να στηρίζει το Beyond Borders Festival, να αναδεικνύει τους Έλληνες παραγωγούς αλλά και τους ξένους οι οποίοι έρχονται να αναδείξουν και να προωθήσουν τη δουλειά τους στη χώρα μας. Και βέβαια θα είμαστε πάντα εδώ για να προωθήσουμε δράσεις στην οπτικοακουστική παιδεία, στο media literacy, όπως ήδη κάνουμε και φέτος, μέσα από τη διεύθυνση εκπαίδευσης που έχουμε στο ΕΚΟΜΕ, ώστε να αναβαθμίζεται όλο και περισσότερο η ποιότητα της παραγωγής των ντοκιμαντέρ στην Ελλάδα. Είμαστε ευγνώμονες που για άλλη μια φορά υπάρχουν πράγματα, υπάρχουν χώροι, υπάρχουν άνθρωποι που κανονίζουν αυτού του τύπου τις συναντήσεις και αυτού του τύπου τις συνευρέσεις μεταξύ των δημιουργών και των ανθρώπων που αγαπούν, που αγαπούν το ντοκιμαντέρ. Φέτος λοιπόν έχουμε τις καλύτερες 18 ταινίες μεγάλου μήκους, 24 μικρού μήκους και άλλες 24 εκτός διαγωνισμού στο Πανόραμα. I'm a film director from Luxembourg. And I'm here with my first short film called Glimmer. So it's funny because the first time I heard about the festival was at another festival, and there was Stacy from Scrap documentary film. Now we were like talking about the most beautiful festivals we witnessed so far, and I asked her like what's her best experience, and she told me like the Beyond Border Film Festival in Katowice. And I was like, oh, I never heard about it. And she said, yeah, you check it out, you should apply for it. And then I Googled it and I saw it, like the website, and I saw that like in this very picturesque town and on this island. And I thought like, okay, yeah, let's try. I was really happy that you accepted me here on this beautiful island. So far, my experience was wonderful. I mean, the stuff is great. The scenery is great, the film festival has a really nice program. I'm really happy to be among all of these great filmmakers coming from all over the world, and I love the food. Y soy de Granada, de España. Estoy aquí porque nos habéis seleccionado en el festival nuestro cortometraje y eso nos hace muy felices. Es emocionante poder estar aquí en esta isla tan maravillosa, ¿no?
no sé, súper emocionante. Παράλληλα, φέτος στην 8η έκδοση έχουμε πολλές μουσικές παραστάσεις με τη Φωτεινή Δάρα, την Ελένη Τσαλιγοπούλου, τον Γιώργο Ανδρέου, παρουσιάσεις βιβλίων, το μικρασιατικό ζήτημα με τα μάτια των ξένων σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Γενέβης, μουσικά ιντερλούδια και πολλά άλλα για τους μικρούς και μεγάλους φίλους. Αν ήρθα εδώ, είναι γιατί με τη διευθύντρια του φεστιβάλ και με άλλους συναδέλφους βγάλαμε αυτό το βιβλίο για την ιστορία της Μικράς Ασίας. Το Καστελόριζο, το μικρό νησί στην άκρη του Αιγαίου, μία στιγμή γίνεται το επίκεντρο μιας έστω και νοητικής οντότητας, ενότητας και τα βλέμματα στρέφονται πάνω σε αυτό το νησί. Εγώ είμαι η Γεωργιάνα Νταλάρα και έχω έρθει στο φεστιβάλ με μία έκθεση ζωγραφικής. Νιώθω πολύ μεγάλη χαρά και τιμή που είμαι εδώ και πολύ μεγάλη συγκίνηση. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο νησί και καταλαβαίνω ότι έχει μια πολύ σπουδαία ιστορία. Τιμόμενη χώρα φέτος είναι ο Καναδάς. Το τιμόμενο ακαδημαϊκό ίδρυμα είναι η μεγαλύτερη σχολή κινηματογράφου της Ευρώπης. Η σχολή κινηματογράφου του Μονάχου. Το τιμόμενο μέσο μαζικής ενημέρωσης είναι το ZDF. Πολύ μεγάλη τιμή και χαρά να βρίσκονται μαζί μας όλοι αυτοί οι δημιουργοί για να γιορτάσουμε μαζί τα γράμματα και τις τέχνες. It's a huge honor for Canada to be the country of honor of the festival, and we are very pleased to be here supporting for the embassy, supporting our amazing filmmakers, producers and directors who were shown this week. With the great, vibrant and dynamic Canadian Greek diaspora, we hope that we can take advantage to have more co-productions with Greece, and we look forward to seeing them in the near future. Με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι σήμερα κοντά σας, εκπροσωπώντας τον Πρωθυπουργό κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη, για να τιμήσουμε και φέτος τις εκδηλώσεις του Διεθνούς Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ του Καστελόριζου «Πέρα από τα σύνορα» Beyond Borders. Πρόκειται για ένα θεσμό με διεθνή εμβέλεια και καταξίωση που εδώ και 8 χρόνια διοργανώνεται από το Ελληνικό Ίδρυμα Ιστορικών Μελετών εδώ στο ακριτικό Καστελόριζο. So, you know, I really encourage people to come to this festival to have a look online at the Beyond Borders website. And to learn about the documentary films from all over the world that are shown here in Castellorizo. And I'm very pleased to say that the organisers have decided that next year the country of honour will be Australia. First, want to start by congratulating the Hellenic History Foundation for organizing tonight's outstanding event, as well as the entire program for the 8th Beyond Borders International Documentary Film Festival. And Irini and Michelle, it's clear that it is a huge undertaking, so congratulations on the opening night of this festival and for all the work that you've done all year long. Φέτος είναι μεγάλη χαρά και τιμή. Το φεστιβάλ θα φιλοξενήσει πολύ εκλεκτούς καλεσμένους, μεταξύ άλλων τον Τζουζέπε Τσεδέρνα,
πρωταγωνιστή της βραβευμένης οσκαρικής ταινίας Μεντιτερανέο, όπου φέτος θα προβληθεί σε ειδικό αφιέρωμα του φεστιβάλ και θα τον έχουμε κοντά μας για να μας μιλήσει για την ταινία και την πορεία της ζωής του μετά από αυτό. So I'm very happy to be here again, and I think I will be here for hope many years. And thank you. Long life to the festival and Beyond Borders. Our making of films will be different in the future. But instead of just sitting there and waiting that things come to us, we go out for them, so that we, within our community, help to develop new ways of telling stories. Because the stories we tell tomorrow will have little to do with the way we told them 20 years ago. Εδώ στο Καστελόριζο υπήρχε πολιτισμός. Το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Καστελορίζου προσπαθεί μέσω αυτής της πρωτοβουλίας εδώ και 8 χρόνια να μετατρέψει ξανά το Καστελόριζο σε ένα κέντρο πολιτισμού, σε ένα κέντρο των γραμμάτων και των τεχνών που ήδη ήταν κατά τον 19ο αιώνα. Σας ευχαριστώ πολύ.